Φένια, εσύ που μιλάς συχνά με μεγάλες εδρεωμένες εταιρείες, ποια πιστεύεις ότι είναι η μεγαλύτερη διαφορά στον τρόπο που σκέφτονται αυτές σε σχέση με ένα νέο brand που ξεκινάει τώρα? Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Θα έλεγα πως η βασική διαφορά είναι πως οι μεγάλες εταιρείες δεν βλέπουν την ετικέτα σαν ένα απλό εξάρτημα. Τη βλέπουν ως ένα στρατηγικό κομμάτι της ταυτότητάς τους. Δεν θα σου πούνε ποτέ φτιάξε μου μία ετικέτα. Τι θα πούνε δηλαδή? Η συζήτηση ξεκινάει αλλιώς. Θα μας πούνε για παράδειγμα: η νέα μας συλλογή έχει ως θέμα την αστική φύση. Το κοινό μας είναι χ, θέλουμε η αίσθηση που μας αφήνει το προϊόν να είναι ψ. Πώς μπορεί μια ετικέτα να υποστηρίξει αυτή την ιστορία? Αντιλαμβάνονται ότι η ετικέτα είναι ο σιωπηλός πρεσβευτής του brand. Είναι το σημείο επαφής που μένει με τον πελάτη για πάντα. Ακριβώς, και γι' αυτό έρχονται σε εμάς. Γιατί ξέρουν ότι δεν θα πάρουν απλά μια προσφορά με βάση τις διαστάσεις. Θα κάνουμε μαζί τους αυτή τη στρατηγική συζήτηση. Εσύ από τη δημιουργική πλευρά και εγώ από την τεχνική. Θα τους πω για παράδειγμα, για αυτή την αίσθηση που θέλετε, η υφαντή ετικέτα είναι ιδανική. Ενώ για εκείνο το αδιάβροχο μπουφάν, μια ετικέτα σιλικόνης θα δώσει το κύρος που χρειάζεται. Και υπάρχει και ένας άλλος πιο σημαντικός λόγος: η αξιοπιστία της εφοδιαστικής αλυσίδας. Μια μεγάλη εταιρεία δεν έχει περιθώριο για καθυστερήσεις. Όταν λανσάρει μια συλλογή, τα πάντα πρέπει να είναι στην ώρα τους. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημά μας. Το ότι είμαστε εδώ στην Ελλάδα. Μπορούν να έρθουν στο εργοστάσιο, μπορούμε να τους στείλουμε δείγματα. Αν κάτι δεν τους αρέσει το δείγμα, το αλλάζουμε την επόμενη μέρα. Αυτή η ευελιξία και η ασφάλεια σε corporate επίπεδο είναι πιο σημαντική από τη διαφορά μερικών ευρώ στην τιμή. Είναι διαχείριση ρίσκου. Επενδύουν σε ένα συνεργάτη που ξέρουν ότι θα παραδώσει το σωστό προϊόν, τη σωστή στιγμή, χωρίς εκπλήξεις. Γιατί η ετικέτα δεν είναι απλά το τέλος της παραγωγής, είναι η αρχή της σχέσης του προϊόντος με τον πελάτη. Ακριβώς. Είναι η υπόσχεση της ποιότητας, βασμένη πάνω στο προϊόν. Αυτά για σήμερα λοιπόν. Τα λέμε στο επόμενο.